Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα και χρόνια πολλά. Χριστός ετέχθη, αληθώς ετέχθη, έλεγαν στην πατρίδα οι Τεμετέρ. Λοιπόν, εύχομαι καταρχάς να είστε όλοι καλά, όλοι και όλες καλά, να έχουμε περάσει καλά τα Χριστούγεννα, να ξεκουραστήκατε όσοι μπορέσατε, εκτός και αν κάποιοι από εμάς βρεθήκαν στην Αράχοβα. Δεν ξέρετε, τώρα όσοι παρακολουθείτε δεν θέλω να είμαστε ισοπεδωτικοί, αλλά αυτό που συνέβη στην Αράχοβα είναι η εικόνα της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή πνιγόμαστε σε μια κουταλιά νερό. Πέραν του ότι έχει μαζευτεί εκεί τι έχει μαζευτεί, με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα που έμειναν, και δεν μπορέσαμε για άλλη μια φορά να διαχειριστούμε μια απλούστατη κατάσταση. Όσο και αν αυτό φαίνεται ότι είναι επιφανειακό, δεν είναι. Έχει βαθύτερα αίτια και δείχνουν την κατάσταση που βρίσκεται η χώρα. Γιατί? Γιατί πολλοί από αυτούς που είναι εκεί είναι η κρατούσα τάξη στη χώρα, είτε οικονομική είτε πολιτική. Και αυτοί που δεν μπορούν να χωρίσουν δυο γαϊδάρων άχυρα, άμα τους βάλεις να χωρίσουν δυο γαϊδάρων άχυρα, το ένα γαϊδούρι θα ψοφήσει από την πείνα και το άλλο γαϊδούρι θα σκάσει από το πολύ φαΐ. Δεν μπορούν τους εαυτούς τους να προστατέψουν σε μια απλή κατάσταση που είναι 20 πόντος χιόνι και μείον 10 βαθμοί. Σιγά το πολυέλαιο. Τέλος πάντων, πολύ σοβαρό και εκείνο το θέμα και έχει βάθος, επαναλαμβάνω, αλλά βάθος έχει και αυτό που συνέβη στην Ποσειδώνος. Τώρα μας ακούν και άνθρωποι από το εξωτερικό. Η δύναμή μας είναι οι Έλληνες στο εξωτερικό, και εννοώ όχι του καναλιού, η δύναμη της Ελλάδας και του ελληνισμού είναι οι Έλληνες στο εξωτερικό. Αν σωθούμε, θα σωθούμε από αυτούς και τους ευχαριστούμε ως κανάλι για την στήριξη που μας παρέχουν, αλλά επίσης μας παρακολουθεί και όλη η Ελλάδα, δεν είναι μόνο η Αθήνα. Αυτό που συνέβη λοιπόν, για όσους δεν το έχουν ακούσει, ορισμένοι δήμαρχοι συνέδεσαν τα όμβρια ύδατα, αλλού πάνε τα όμβρια, αλλού πάνε τα λίματα. Τα όμβρια καταλήγουν στη θάλασσα από ό,τι ξέρω, γιατί είναι νερό. Τα λίματα καταλήγουν στον βιολογικό καθαρισμό, στην ψιτάλια. Έβαλαν λοιπόν τα όμβρια μέσα στα λίματα. Ναι, αλλά τα λίματα έχουν συγκεκριμένους όγκους που μπορούν να διαχειριστούν και να διοχετεύσουν. Όταν βάζεις τα λίματα βγαίνουν στο δρόμο, στη θάλασσα, τα πατάμε, μπαίνουμε μέσα στα σπίτια μας, κινδύνος και για την υγεία. Και βγαίνουν οι δήμαρχοι, κατηγορούν την ΕΙΔΑΠ, η ΕΙΔΑΠ τους κατηγορεί. Αυτή λοιπόν είναι κατάσταση ενός κράτους που στην ουσία δεν υφίσταται. Και να σας πω κάτι, γιατί λοιπόν τώρα αυτή τη στιγμή ο εισαγγελέας δεν παίρνει την κατάσταση στα χέρια του και να ασκήσει διώξεις, ποινικές διώξεις στους υπεύθυνους που έκαναν αυτό? Γιατί δεν το κάνει? Διότι, όπως έλεγαν οι αρχαίοι, τον δε πίπτει λόγος, πίπτει ράβδος. Και όταν λέμε ράβδος δεν λέμε να τους χτυπήσουμε τους ανθρώπους, να εφαρμοστούν οι νόμοι, να τιμωρηθούν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήταν ως εισαγωγή, και γιατί απασχόλησαν την κοινή γνώμη στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και είναι ενδεικτικά. Άμα δεν τα αναδεικνύουμε δεν θα τα διορθώσουμε. Και υπάρχει και ένα άλλο θέμα, η κυβέρνηση, τη στιγμή που όλοι περιμένουμε να δούμε το 25, τέλος πάντων να τελειώνει ο πόλεμος στην Ουκρανία, αποφάσισε, καλά φεύγουν συνέχεια πυρομαχικά, άλλη μια απόδειξη ότι εδώ δεν υπάρχει κανονικό κράτος, ούτε δικαιοσύνη, ούτε αντιπολίτευση. Αδειάζουν οι αποθήκες της Ελλάδας και προσέξτε, αδειάζουν σε μια περίοδο που δεν είναι απίθανη μια ένταση ή μια κρίση με την Τουρκία. Είδατε τι γίνεται στη Συρία. Αν πάει να αντιδράσει η Ελλάδα, όπως μαθαίνω ότι κάτι πάνε να κάνουν, θα αντιδράσει και η Τουρκία, θα έχουμε μια κρίση. Και αν ο άλλος, ο Ζελένσκι, έχει πει στους Τούρκους τι έχει πάρει από την Ελλάδα επακριβώς, διότι το κρύβουμε εδώ, τότε οι Τούρκοι θα ξέρουν για πόσες ημέρες αγώνα πυρομαχικά έχει η Ελλάδα. Εντάξει. Και όταν ξέρει ο άλλος ποιες είναι οι δυνατότητές σου,
τότε σε χορεύει στο ταψί. Εντάξει. Εν πάση περιπτώσει, αποφάσισε η ελληνική κυβέρνηση λοιπόν να στείλει 24 πυράβλους επιφανείας. Είναι οι πύραυλοι που εκτοξεύονται είτε από πλοία είτε από παράκτους μηχανισμούς εναντίον πλοίων. Η ΣΥΣΠΑΡΟ είναι ένα από τα πιο σύγχρονα οπλικά συστήματα που έχει το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. 24 πυράβλους λοιπόν τους δίνουμε στην Ουκρανία. Και πιθανόν από τέτοιους πυράβλους να βυθίσουν ένα ρωσικό πλοίο, ένα σημαντικό ρωσικό πλοίο. Και αυτά, ξέρετε, κάπου γράφονται και κάποια στιγμή έρχεται και ο λογαριασμός. Από πού και ως πού η Ελλάδα να μπλέξει σε αυτή την ιστορία? Δηλαδή δεν κατάλαβα. Η Ελλάδα έχει καμία ευθύνη για ό,τι συμβαίνει εκεί, είτε από τη μια είτε από την άλλη πλευρά? Από πού και ως πού εμπλεκόμαστε? Και αν μην μου πείτε ότι μας υποχρεώνει το ΝΑΤΟ, γιατί η Τουρκία δεν έδωσε ούτε μία σφαίρα. Και δεν είδα κανένας να κάνει ντά την Τουρκία να τη μαλώνει, μάλλον την επιβραδεύουν. Ξέρετε ποιους τιμωρούν? Τους οσφιοκάμπτες, αυτούς που δεν υπερασπίζονται την πατρίδα τους. Αυτοί είναι οι βολικοί, αυτοί τιμωρούνται στην ουσία. Και ποια είναι η δικαιολογία? Ότι λίγοι, λέει, το όριο, υπάρχουν όλα, ένα χρονικό όριο στα πυρομαχικά, ιδιαίτερα αυτά που έχουν και κυκλώματα, εκεί πρέπει να τους δώσεις για να σε βάλει ο άλλος στον κατάλογο κάποια στιγμή να κληθείς να πληρώσεις. Γι' αυτό δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Εάν πιστεύουν ότι έτσι εξυπηρετούν τα εθνικά μας συμφέροντα, τι να πω, εγώ δεν έχω λόγια. Επειδή εξυπηρετούνται τα συμφέροντα κάποιον στις ΗΠΑ, κάποιον, πρέπει να πληρώσει η Ελλάδα το κόστος? Γιατί? Για ποιο λόγο? Τι είναι η Ελλάδα? Υποχείριο του καθενός, έστω και αν αυτός είναι οι ΗΠΑ? Να σας πω κάτι. Μόνον όταν υπερασπίζεσαι με συνέπεια τα εθνικά σου συμφέροντα σε σέβονται. Όταν είσαι εθελόδουλος και δουλοπρεπής, τότε σε χρησιμοποιούν και σε πετάνε στον κάλαθο των αχρήστων. Αυτό γίνεται από το 1952 που μπήκαμε στο ΝΑΤΟ και δεν διεκδίκησε η Ελλάδα με αποφασιστικότητα την εξυπηρέτηση των εθνικών του συμφερόντων. Γι' αυτό χάνουμε από τότε. Και στην Κύπρο και στο Αιγαίο και όπου αλλού. Γι' αυτό χάνουμε. Διότι το πολιτικό προσωπικό δεν στάθηκε όρθιο και άκαμπτο για να υπερασπιστεί τα εθνικά του συμφέροντα. Συγγνώμη. Μόνον τότε σε σέβονται. Μόνον τότε σας σέβονται, και στο βαθμό που κι εγώ ενεπλάκη σε διαχείριση κάποιων θεμάτων, όταν η Ελλάδα ήταν άκαμπτη, μπορεί εκείνη τη στιγμή να έδειχναν τη δυσφορία τους. Όταν τελείωναν διαπραγματεύσεις, ξέρετε τι λέγανε? Μπράβο, είχατε δίκιο και καλά το κάνατε. Και καλά κάνατε με τη στάση που τηρήσατε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Το σχέδιο για μια χώρα, για μια οικογένεια, για ένα άτομο, μια οικογένεια, μια επιχείρηση, μια χώρα, το σχέδιο, το εθνικό σχέδιο εμπροκειμένου, σημαίνει ότι όταν έχεις εθνικό σχέδιο, τότε ό,τι βρίσκεται αυτό το εθνικό σχέδιο φυσικά είναι το επιστέγασμα μιας σειράς πολιτικών, και όταν έχεις εθνικό σχέδιο, τότε οι κρατικοί θεσμοί, μηχανισμοί, υπηρεσίες, αλλά και οι ακαδημαϊκοί θεσμοί και αυτά τα ιδρύματα τα γνωστά, κινούνται με βάση το εθνικό σχέδιο, παρακολουθούν τα τεκτενόμενα στην περιοχή μας και ετοιμάζουν και τα λεγόμενα σενάρια. Τι μπορεί να συμβεί σε ένα θέμα α, β, γ, δ, Συρία εμπροκειμένου. Η Ελλάδα δεν έχει εθνικό σχέδιο και στην ουσία τρέχει πίσω από τις εξελίξεις. Και δεν μιλώ αφηρημένα. Όταν ο Χαφτάρ κινήθηκε προς την Τρίπολη να καταλάβει την πρωτεύουσα της χώρας και να γίνει κυβέρνηση, πάνω από την Ελλάδα, από τον αέριο χώρο της Ελλάδας, περνούσαν αεροπλάνα τουρκικά και μετέφεραν όπλα παρανόμως, προσέξτε, στη Λιβύη. Γιατί υπήρχε απόφαση του ΟΗΕ που απαγόρευε. Συγγνώμη, τώρα τι να κάνω, δεν μπορώ να κάνω
μοντάζ, γιατί θέλει πάρα πολύ χρόνο και δεν προλαβαίνω. Να κόψω το βήχα εννοώ, ζητώ συγγνώμη. Άλλωστε ο βήχας δεν κρύβεται, δεν τα πάμε. Τότε λοιπόν είπα σε βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου, έλα εδώ ρε, καλά δεν βλέπεις ότι κουβαλάνε όπλα οι Τούρκοι στη Λιβύη, απαγορεύεται και αυτό είναι εις βάρος των εθνικών μας συμφερόντων. Λέει γιατί? Διότι είχα πάρει τα βιβλία του Γιαΐτζη, διάβαζα, παρακολουθούσα, με ενημέρωναν ότι αυτοί θα ξεπληρώσουν αυτό την υποστήριξη που δίνουν στο Σαράζ πολιτική και με όπλα, τότε πρωθυπουργός της Τρίπολης, θα το ξεπληρώσουν με το τουρκολιβικό μνημόνιο. Προσέξτε, μαθαίνω, ο ίδιος ο βουλευτής μου λέει, μα λέει έρχονται και οι ξένοι, δεν θέλω να πω ποια χώρα, διπλωμάτες και μου λένε, προσέξτε, γιατί αυτοί ετοιμάζουν να υπογράψουν ένα τουρκολιβικό μνημόνιο, το οποίο είχα στα χέρια μου και επακριβώς αυτό που, το χάρτη δηλαδή. Λέω συγγνώμη, γιατί δεν κατεβάζετε ένα αεροπλάνο? Δηλαδή τους αφήνουμε τους Τούρκους να μεταφέρουν με αεροπορικός πάνω από τον αέριο χώρο όπλα για να εισπράξουν στο τέλος το αντίτιμο αυτής της υποστήριξης με ένα τουρκολιβικό μνημόνιο που είναι η καταστροφή της χώρας. Μου λέει, μα δεν μπορούμε να τα κατεβάσουμε. Γιατί δεν μπορούμε να κατεβάσουμε? Δεν κατάλαβα. Παράνομο δεν είναι? Ναι, λέει, γιατί εάν τελικά το κατεβάσουμε και δεν βρούμε όπλα, τότε θα υπάρχει πρόβλημα με τις ασφαλιστικές εταιρείες και με την εικόνα της χώρας. Καλά, πού είναι το πρόβλημα? Παρακολουθήσα από ποιο αεροδρόμιο θα φύγει, αυτά όλα προαναγγέλλονται. Βάζουμε κάποιους ανθρώπους, εντάξει, βλέπεις ότι φορτώνει, φόρτωσε, το σταματάς, το κατεβάζεις στο αεροδρόμιο των Αθηνών ή σε ένα άλλο αεροδρόμιο, κάνεις έλεγχο, φωνάζεις και τον ΟΗΕ, φωνάζεις και τον ΝΑΤΟ και λες, ορίστε, αυτός παραβιάζει, γίνεται κατάσχεση των οπλικών συστημάτων, να πάρουμε και όπλα, εντάξει, και εκθέτεις στην Τουρκία και σταματάς την καταστροφή που έρχεται. Δεν το έκαναν, φωνάξαμε, από το Φλεβάρι έγραψε άρθρο ο Μιλών και είπε, προσέξτε, έρχεται καταστροφή στη Λιβύη. Τον Ιούνιο, πριν φύγει αυτή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ήταν ο Κατρούγκαλος. Είπα από το Sky να πάρει ο Κατρούγκαλος, όχι από το Sky, έγραψα άρθρο και επωνύμως λέω τον Κατρούγκαλο, πάρε μέτρα να μην υπογραφεί το τουρκολιβικό μνημόνιο. Όταν φτάσαμε στον Οκτώβρη, Νοέμβρη, πριν υπογραφεί, είπα, επειδή δεν υπάρχει αεροπορική σύνδεση Ελλάδας Αθήνας Τρίπολης, να πάρει ο κύριος Δένδιας που είχε αναλάβει ένα ταχύπλοο και να πάει στην Τρίπολη να αποτρέψει την υπογραφή. Τελικά η χώρα χωρίς σχέδιο και χωρίς κρατικές υπηρεσίες ισχυρές να μπορούν να στηρίξουν την κυβέρνηση και με προτάσεις και με εναλλακτικές, τελικά το τουρκολιβικό μνημόνιο υπογράφηκε. Και όταν είχε έρθει εδώ ο Χαφτάρ, η εναλλακτική για μας είναι να έχουμε ισχυρές, έστω κάναμε το λάθος, μας προειδοποιούσαν οι ξένοι, δεν κάναμε τίποτα. Όταν λοιπόν ήταν να έρθει ο Χαφτάρ εδώ, ήρθε ο Χαφτάρ και στην ουσία παρενέβη ο νυν σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Πρωθυπουργού, του κυρίου Μητσοτάκη, και είπε να τον κρύψουμε, είναι κακός τον φέραμε εδώ. Αυτά ξέρεις, και αυτός έχει υπηρεσίες, τα βλέπετε, και στην ουσία τον κρύψαμε τον άνθρωπο, αντί να τον δεχτούμε πανηγυρικά και να συνεχίσουμε τις σχέσεις μας για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε αυτή την καταστροφική εξέλιξη. Εμείς κάναμε αυτό που στην ουσία βολεύει την Τουρκία, να σταθεροποιηθεί το τουρκολιβικό μνημόνιο, η οποία, παρότι πήραμε δηλώσεις από την Αμερική και από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι είναι παράνομο, και εμείς κάναμε το Συνειρλίογλου που έστειλε το τουρκολιβικό μνημόνιο και έστειλε και τις συντεταγμένες αυθαίρετα τις ανακοινωθήσεις από την Τουρκία, ανακηρυχθήσεις ΑΟΣ στον ΟΗΕ. Εμείς κάναμε με τα χέρια μας, με απόφαση της κυβέρνησης Μητσοτάκη και Γεραπετρίτη, κάναμε τον Συνειρλίογλου
αυτόν που κατέστρεψε τη χώρα τον προτείναμε και έγινε γενικός γραμματέας στον ΟΑΣΕ. Συγγνώμη, όταν σε βλέπει ο ξένος να μην υπερασπίζεσαι εσύ τα δικά σου εθνικά συμφέροντα και κάποια στιγμή όταν στριμώχνεσαι του λες έλα βοήθα, γιατί να σου βγάλει αυτό στο φίδι από την τρύπα, εσύ γιατί δεν το έκανες, σου λέει. Εκεί ακριβώς βρίσκεται η χώρα σήμερα και με το θέμα της Συρίας. Να σας πω ότι η Τουρκία έκανε αυτό που δεν έκανε η Ελλάδα. Τα ψιλοβρήκε και με τον Χαφτάρ. Πήρε έργα στην Κυρηναϊκή, στην Ανατολική Λιβύη, έργα οι Τούρκοι κατασκευαστές. Οι γη του Χαφτάρ φιλοξενήθηκαν από τους Τούρκους στην Κωνσταντινούπολη και στην Άγκυρα. Εντάξει. Και εμείς εδώ μία φοβική ανεμική χώρα, μη κράτος, βράζουμε στο ζουμί μας και μένουμε στην Αράχοβα στα ηλεκτρικά μας αυτοκίνητα. Αυτή είναι η κατάσταση της χώρας. Πάμε τώρα στη Συρία. Είχε κανένα σχέδιο η Ελλάδα? Το Ηλιαμέπ γιατί παίρνει εκατομμύρια κάθε χρόνο? Μήπως παίρνει για να ετοιμάζει τα σχέδια, τις εναλλακτικές και τα σενάρια και σχέδιο σε κάθε που δεν είναι και κράτος στο κάτω-κάτω, μπορεί να μιλάει και ελεύθερα. Γιατί το πληρώνουμε και βλέπω τώρα πήγε η κυρία Δαμανάκη και ο κύριος Επικραμένος. Τι σχέση έχουν αυτοί με στρατηγική πρόβλεψη? Τι δουλειά έχουν αυτοί οι άνθρωποι με το Ηλιαμέπ? Δηλαδή πάμε από το όχ στο Ολελέ. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάμε λοιπόν τώρα εκεί. Τι κάνει η Ελλάδα? Πήγαμε λέει στην Ευρώπη, ο Μητσοτάκης είπε Ελλάδα, Κύπρος και Αυστρία, κάνουμε μέτωπο, το είπαμε στην Ευρώπη και μιλάμε τις γειτονικές χώρες. Γιατί οι γειτονικές χώρες θα σου βγάλουν το φίδι από την τρύπα? Η Ελλάδα έχει σχέδιο. Και συγγνώμη, αν η Ευρώπη ήταν σε θέση να το κάνει αυτό, γιατί δεν το έκανε στο τουρκολιβικό? Όχι μόνο δεν το έκανε, αλλά η Ευρώπη συνεχίζει να έχει πολύ καλές σχέσεις με την Τρίπολη. Της χώνει και λεφτά. Ενώ έχει υπογράψει το τουρκολιβικό. Και αφού συμβαίνει αυτό με το τουρκολιβικό, γιατί περιμένεις? Δηλαδή, ποιος σας συμβουλεύει να κάνετε αυτές τις ενέργειες, οι οποίες δεν είναι κακές, αλλά πρώτα κάνεις σε εθνικό επίπεδο και μετά αφού εξαντλήσεις τις δυνατότητες που έχεις, μετά έρχεται και ο ξένος και λέει εσύ αυτός βάζει το 95%, ας βάλω και εγώ το 5%. Έρχεται λοιπόν η Ελλάδα και λέει πάει στην Ευρώπη. Συγγνώμη, η Ελλάδα όταν υπέγραψε στις 7 Δεκεμβρίου του 2023, εδώ, Μητσοτάκης Ερντογάν, το σύμφωνο φιλίας και συνεργασίας και τρεγαγύρευε. Δεν αποφάσισαν να βγάλουν το Κυπριακό έξω. Αν λοιπόν η Τουρκία υπογράψει ένα σύμφωνο ανάλογο με το τουρκολιβικό με τη Συρία, αυτό δεν αφορά την Ελλάδα. Αφού η Ελλάδα δέχθηκε να βάλει το Κυπριακό στο ράφι, αυτό αφορά την Τουρκία, τη Συρία και την Κύπρο. Πώς η Ελλάδα τώρα λέει θα κάνουμε ό,τι μπορούμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση? Τι είναι αυτό το πράγμα? Αυτό τι είπαμε ότι λέγεται? Μοιοπία λέγεται. Αυτό λέγεται μοιοπία ή σκάβεις μόνος σου το λάκκο σου και πέφτεις μέσα. Πάμε παραπέρα. Όταν εσύ δεν έχεις κάνει τίποτα, όταν δεν έχεις σχέδιο, βάζεις δημοσιογράφους να ρωτάνε την Αμερική και τι λέει η Αμερική για ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Συγγνώμη, τι να σου πει η Αμερική? Δηλαδή αυτό δεν καταλαβαίνετε ότι είναι εξευτελισμός για την Ελλάδα? Να περιμένουμε από τον έναν και από τον άλλον να δείξει τον νύκτο στην Ελλάδα? Αυτό είναι η χώρα? Να σας πω κάτι. Η Ελλάδα πρέπει να σταθεί στα πόδια της και η όποια κυβέρνηση αντί να απευθύνεται στον έναν και στον άλλον πρέπει να απευθυνθεί στον ελληνικό λαό, να κερδίσει την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού στην Ελλάδα, στην Κύπρο και στο εξωτερικό, να κερδίσει την εμπιστοσύνη, να αποδείξει ότι είναι αποφασισμένη η πολιτική, η κυβέρνηση, να θυσιάσουν τα πάντα και τις καριέρες τους τις πολιτικές για να υπερασπιστούν τη χώρα, και μόνο τότε η χώρα θα έχει πρόσωπο και θα μπορεί να αποτρέπει αυτά που έρχονται τώρα με την Τουρκία και με τη Συρία. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Τίτλος: χώρα χωρίς σχέδιο, χώρα χωρίς μέλλον. Αυτή είναι η κατάσταση και ζητώ συγγνώμη εάν τέλος του έτους σας στεναχωρώ, αλλά αυτή είναι η κατάσταση, δεν μπορώ να λέω ψέματα.
Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε παρακάτω τώρα τα της Τουρκίας. Σήμερα πάλι σε ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ένας άνθρωπος που ήταν βεβαίνεται στην Ιππασία έκατσε, λέει, 21 χρόνια στη Συρία γιατί το είχε νικήσει στην Ιππασία τον αδερφό του Άσαντ και τον έβαλαν φυλακή 21 χρόνια. Δεν το γνωρίζω και δεν γνωρίζω αν είναι έτσι. Αν είναι έτσι, κακός. Δηλαδή η Ελλάδα σήμερα, αυτά ξέρετε ποιος τα βγάζει? Όλα αυτά τα βγάζουν και οι αποκεφαλιστές, οι τζιχαντιστές, και αυτοί που τους έβαλαν εκεί, και δεν εννοώ την Τουρκία. Και σου λέει, όσο τα βγάζεις αυτά και αναδεικνύεις το πόσο απεχθές ήταν το καθεστώς Άσαντ, τόσο δεν ψάχνεις να βρεις ποιοι είναι αυτοί που τον αντικατέστησαν. Το ξαναλέω, αναδεικνύοντας τα βασανιστήρια, τα αυτά, τα εκείνα που έκανε ο Άσαντ, τα λεφτά που έβγαλε ο ένας και ο άλλος, όταν το αναδεικνύεις αυτό, τότε καταπίνεις εύκολα αυτό που σου πασάρουν, δηλαδή οι αποκεφαλιστές και οι διώκτες των χριστιανών, των Αλαουιτών, των Αρμενίων και των Κούρδων, έτσι εξαγνίζονται στο πρόσωπο. Αυτό, εν πάση περιπτώσει, κάποιοι το κάνουν γιατί βλέπουν είναι τα συμφέροντά τους. Εμείς είναι τα συμφέροντά μας αυτά? Να σας πω ότι θα ήταν λογικό να βγει σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να περάσει και σε όλα τα δελτία. 28 Δεκεμβρίου, σήμερα είναι, είπαμε τι μέρα είναι, Παρασκευή, 27 Δεκεμβρίου του 2024. Δεν ξέρω αν το είπα στην αρχή, αν το είπα, η ηλικία. Λοιπόν, 28 Δεκεμβρίου του 2011, εκεί στους νομούς που είναι όμοροι στα σύνορα με το Ιράκ, το νότιο Κουρδιστάν, το βόρειο Ιράκ, υπάρχει μια πρακτική, όχι δεκαετιών, αιώνων. Οι άνθρωποι κάνουν διασυνοριακό εμπόριο παράνομο. Τότε λοιπόν είχαν περάσει από το Ουλούντερε, είναι μια κομμόπολη στην περιοχή του, στο νομό του Χακιάρη, ή Ρομπόσκι λέγεται. Νομίζω είναι στο νομό Χακιάρη, Ρομπόσκι, στα κουρδικά. Πέρασαν λοιπόν καμιά 40 άτομα με τα μουλάρια, πέρασαν στο νότιο Κουρδιστάν, δηλαδή στο βόρειο Ιράκ, φόρτωσαν στα μουλάρια τους είτε τσιγάρα είτε πετρέλαιο, γιατί εκεί είναι πολύ πιο φθηνό, και το πέρναγαν από τα σύνορα. Τότε λοιπόν, επειδή αν και ήξεραν τι ακριβώς είναι, σηκώνονται τα F-16 το βράδυ ή το πρωί, δεν είμαι σίγουρος, στις 28 Δεκεμβρίου, και σκοτώνουν 34 παιδιά από 12 ετών, ο νεότερος, οι περισσότεροι κάτω από 20 ετών μέχρι 30 τόσο ετών. Παιδιά δηλαδή, νέους. 34 άτομα. Η διαταγή δόθηκε από τον ίδιο τον Ερντογάν για να κτυπήσεις ανθρώπους, έτσι, πολίτες που δεν έχουν καμία σχέση με οποιαδήποτε ένοπλη δράση, παράνομο εμπόριο κάνουν, σκοτώνουν 34 ανθρώπους και έκτοτε δεν αποδίδεται δικαιοσύνη. Δεν λέει κανείς ποιος έδωσε την εντολή και αυτό είναι ένα έγκλημα. Αυτό έπρεπε να αναδεικνύουν τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και όχι να αναδεικνύουν την βαρβαρότητα που υπήρχε του καθεστώτος Άσαντ. Θα έπρεπε να αναδεικνύουν τις αθλιότητες που διαπράττουν, τη βαρβαρότητα και την τρομοκρατία που ασκούν οι αποκεφαλιστές τζεχαντιστές που τώρα έγιναν και απελευθερωτές, που τις βαρβαρότητες που κάνουν εναντίον των Αλαουιτών. Σας το έχω ξαναπεί ότι εκεί είχα υποσχεθεί να φέρω το χάρτη, έβαλα άλλο χάρτη, εν πάση περιπτώσει αύριο θα το κάνω. Υπάρχει ένα βουνό που κατεβαίνει από την Αντιόχεια και ενώνεται στην οροσειρά του Λιβάνου. Εκεί λοιπόν, από τις υπόρειες, τις δυτικές υπόρειες της οροσειράς μέχρι τις ακτές κατοικούν Αλαουίτες σε ποσοστό 70, 80, 90, 100%. Εκεί ο στόχος της Τουρκίας είναι να
φύγουν οι Αλαουίτες που είναι παραπλήσιο των Αλεβιτών της Τουρκίας, θα δείτε παρακάτω, και να εγκατασταθούν μουσουλμάνοι Σουνίτες. Στέλνουν λοιπόν ανθρώπους και σε χριστιανούς, γίνεται μουσουλμάνοι Σουνίτες, είτε να τους εκτοπίσουν, κλέβουν, βιάζουν, σκοτώνουν, να τους εκτοπίσουν για να εγκατασταθούν Σουνίτες. Ξέρετε ποιοι είναι εκεί? Είναι και ντόπιοι τζιχαντιστές, αλλά Ουιγούροι, Κυργίζοι, Ουσμπέκοι, Τσετσένοι τζιχαντιστές, οι οποίοι μαζί με γκρίζους λύκους, παρακαλώ, έχουμε και φωτογραφικό υλικό γι' αυτό, που το κάνουν και επέρονται οι Τούρκοι γι' αυτό. Έτσι βλέπω λογαριασμούς γνωστούς του τουρκικού παρακράτους που επέρονται και λέει θα έρθει και η σειρά σας, σε εμάς τα λένε και σε μένα προσωπικά. Εν πάση περιπτώσει, αντί λοιπόν να αναδεικνύουν αυτά, αναδεικνύουν γιατί? Για να σκεπαστούν αυτά που κάνουν και αυτό που ετοιμάζουν, που είναι εις βάρος των εθνικών μας συμφερόντων. Γι' αυτό λέω, αν είσαι κανονικό κράτος, ό,τι πράττεις, το πράττεις με βάση τα συμφέροντά σου. Και επειδή είπα και χθες ότι μετά αν υπογράψει η Τουρκία με τη Συρία, μετά έρχεται η σειρά με την Αίγυπτο. Είδα τη δήλωση όντως του Σίση, ο οποίος είπε αποσταθεροποίησαν την Συρία, τώρα λέει θα το επιχειρήσουν και εμάς, δεν θα το καταφέρουν κτλ. Η Ελλάδα λοιπόν να κινηθεί, να πάει τώρα, χθες στο Σίση, να δώσουμε τα πάντα που ζητάει, να εξυπηρετήσουμε δηλαδή, και να υπογράψει Ελλάδα, Κύπρος και Αίγυπτος οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Όχι να το έχουμε σαν απειλή στην Τουρκία, μην το κάνετε και να μην το κάνουμε, το κάνουμε τώρα εμείς. Και ας την Τουρκία να κάνει ό,τι θέλει από εκεί μεριά. Κάντο αυτό και μετά είναι και το άλλο, μετά τα 12 μίλια που είπαμε, που εκείνο θέλει μια άλλη διαχείριση, δεν είναι για τώρα. Λοιπόν, αυτά να πω μια που είμαστε και στην Τουρκία, ότι η Μπαϊκάρ, η εταιρεία του γαμπρού του Ερντογάν και του αδερφού του γαμπρού, που κατασκευάζει τα Μπαϊρακτάρ, αγόρασε την Piaggio Aerospatiale ή Piaggio Aerospace, την αεροπορική εταιρεία της Piaggio, που κατασκευάζει κινητήρες. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί η Τουρκία δεν μπορεί να κατασκευάσει κινητήρες για αεροσκάφη, αλλά και αεροσκάφη. Κατά τα άλλα εδώ, τι λέμε, τι μας λέει ο Δένδιας, παρεμπιπτόντος, από ασφαλείς πληροφορίες, η Ελλάδα σε επίπεδο υψηλής τεχνολογίας κατά πάσα πιθανότητα είναι πιο μπροστά από την Τουρκία. Να το ξαναπώ, η Ελλάδα σε επίπεδο υψηλής τεχνολογίας κατά πάσα πιθανότητα είναι πιο μπροστά και δεν είναι δημοσιογραφικές πληροφορίες αυτές. Εντάξει, απλώς δεν υπάρχει σχέδιο και χωρίς σχέδιο δεν υπάρχει μέλλον. Αν υπήρχε σχέδιο και βούληση, εθνικό σχέδιο, κάτω από το εθνικό σχέδιο θα ήταν κάπου και οι ισχυρές υπηρεσίες του κράτους και η αμυντική βιομηχανία και η εθνική άμυνα και όλα. Αλλά θέλει εθνικό σχέδιο. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία με την Τουρκία. Χθες το είπαμε, αλλά δεν το τονίσαμε και φυσικά δεν το είδα πουθενά στα ελληνικά μέσα στα μεγάλα και άλλαντάλλον. Βγήκε ο εκπρόσωπος του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας και είπε ψέματα λένε οι Κούρδοι, ο Συριακός Εθνικός Στρατός ελέγχει το φράγμα της Ριν. Το άκουσα με τα αυτιά μου και το διάβασα και σας το μετέφρασα, σας το διάβασα χθες. Μετά από 2 ώρες, ο εκπρόσωπος των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, ο επίσημος εκπρόσωπος με τη στρατιωτική του φόρμα, πήγε πάνω στο φράγμα της Ριν 2 ώρες μετά και είπε σήμερα είναι 5η 26 Δεκεμβρίου, η ώρα, είδε το ρολόι του, είναι 14:30, είμαστε εδώ, ψεύδεται το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας, είμαστε εδώ και ελέγχουμε πλήρως το φράγμα. Όχι μόνο πλήρως, έχουν και προγεφύρωμα μπροστά. Λοιπόν αυτό, ξέρετε, αυτό δείχνει κάτι. Ότι η Τουρκία δεν είναι παντοδύναμη, ότι η Τουρκία λέει και ψέματα για να κρύψει τις αδυναμίες της,
ότι από το 1984 μία ομάδα ανθρώπων που πίστεψαν στον αγώνα τους, από το 1984 η ομάδα του Αμπτουλάχ Οτζαλάν και των συντρόφων του το 15 Αυγούστου του 1984 ξεκίνησαν τον ένοπλο αγώνα και δεν έχουν καταθέσει τα όπλα και έχουν καταφέρει σοβαρότατες ήττες στον τουρκικό στρατό, σαν αυτή τη χθεσινή που έγιναν διεθνώς, εξευτελίστηκαν διεθνώς. Σήμερα ξέρετε τι κάνουν? Στέλνουν στρατό στη Μέμπετ, στην Ιεράπολη, πλέον φάλαγγες κανονικά, τουρκικό στρατό, για να επιτεθούν και να πετύχουν το στόχο τους. Θα δούμε καταρχάς ποια θα είναι η αντίδραση της διεθνούς κοινότητας και δεύτερον θα δούμε αν θα τα καταφέρουν. Ποια θα είναι η αντίδραση των Κούρδων. Πάντως αυτό που έκρινε εμπολής μέχρι τώρα, είναι 14 μέρες γίνεται ο πόλεμος στο φράγμα αυτό και στη γέφυρα Καρακοζάκ. Αυτό που έκρινε την πορεία των επιχειρήσεων είναι οι Κούρδοι, προσέξτε, χωρίς κράτος, έκαναν ένα δικό τους μη επανδρομένο αεροσκάφος οπλισμένο. Δηλαδή έχουν βάλει, από ό,τι είδα, μία αντιαρματική ρουκέτα, την έβαλαν πάνω σε ένα τετρακόπτερο, είναι νομίζω κάτι τέτοιο, ήταν το εμπορίο. Δεν ξέρω πώς το ρύθμισαν και με αυτήν έχουν καταστρέψει μέχρι στιγμής πάνω από 10 άρματα μάχης, δεκάδες τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, πολλές δεκάδες από αυτά τα αγροτικά που λέμε εμείς, τα οποία τα χρησιμοποιούν αυτοί για επιχειρησιακούς σκοπούς, πολλές δεκάδες και εγκαταστάσεις και τα λοιπά. Με αυτά το ονόμασαν Μπρούσκ οι Κούρδοι, έχουν πάρει το... και με αυτό βαράνε. Δηλαδή έχουν κάνει οι Κούρδοι χωρίς κράτος, ένας λαός βασανισμένος, έχουν κάνει το δικό τους, ξέρετε, δεν το έδωσε κανένας, μόνοι τους το έκαναν. Θα δούμε λοιπόν τι μορφή θα πάρει η αντεπίθεση του τουρκικού στρατού, και σε αυτές τις επιθέσεις συμμετέχει ο τουρκικός στρατός, αλλά τώρα βλέπω ότι έρχονται άρματα και αυτοκίνητα πυροβόλα. Πιθανόν να έχουμε κανονική άμεση εμπλοκή του τουρκικού στρατού. Θα δούμε. Τώρα, να δούμε πάλι ένα χάρτη. Εδώ βλέπουμε με κίτρινο είναι η περιοχή που ελέγχουν, μέρος της περιοχής, γιατί πάει και πιο νότια και πιο ανατολικά, είναι η περιοχή που ελέγχουν οι Κούρδοι. Εδώ που δείχνουμε το δείκτη είναι το Χαλέπι. Στο Χαλέπι βλέπετε το κίτρινο, είναι δύο συνοικίες. Είναι η συνοικία Εστρέφιε και η συνοικία Σεϊχ Μαχσούτ, νομίζω. Δύο συνοικίες που ελέγχουν οι Κούρδοι. Τώρα δεν ξέρω, έχουν 40.000, 50.000 κόσμο. Έχουν τη δικιά τους αστυνομία, δεν έχει μπει μέσα κανένας, ούτε από τους κλεφτοκοτάδες τους Τούρκους, ούτε από τους άλλους τους τζιχαντιστές, και μένουν εκεί. Εδώ που βλέπετε τώρα αυτό είναι το τεχνητό φράγμα της Τάμπκα, αυτό που βλέπετε. Εδώ λοιπόν είναι η Τάμπκα και εδώ είναι το φράγμα του Τιστρίμ που είπαμε, που προσπαθούν οι Τούρκοι αυτό να ελέγξουν. Εδώ βλέπετε αυτό προσπαθούν να ελέγξουν, γιατί εδώ υπάρχει υδροηλεκτρικός σταθμός που παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, και από εδώ ηλεκτροδοτείται και μέρος του Χαλεπίου αλλά και μέρος της Ροζάβα. Εδώ λοιπόν βλέπετε, εδώ αυτό που δείχνω είναι οι ενισχύσεις του τουρκικού στρατού με μπλε, και εδώ είναι η γέφυρα Καρακοζάκ. Εδώ λοιπόν οι Κούρδοι έχουν κάνει ένα προγεφύρωμα δυτικά του Εφράτη και εδώ έχουν κάνει ένα προγεφύρωμα πάλι δυτικά του Εφράτη. Εδώ αυτό που δείχνω, που είναι με το χρώμα το σαν γκρι που φαίνεται, δεν ξέρω πώς φαίνεται στις οθόνες σας, αυτή είναι η περιοχή Σερεκάνια Γκυρεσπή, αυτή εδώ που βλέπετε. Την
κατέλαβαν οι Τούρκοι το 2019 μετά από άδεια που έδωσε ο Τραμπ τότε στον Ερντογάν να εισβάλλει στην περιοχή. Το 18 πήραν το Αφρίν, εδώ είναι το Αφρίν, αυτό το πήραν το 16, είναι η Αλμπάμπ, επιχείρηση Ασπίδα του Εφράτη. Εδώ είναι η επιχείρηση Κλάδος Ελέας στο Αφρίν και εδώ είναι η επιχείρηση Πηγή Ειρήνης. Εδώ λοιπόν ο Μαζλούμ Άμπντι έκανε προχθές μια δήλωση που εγώ δεν μπορώ να την καταλάβω. Δηλαδή είπε, καταρχάς εδώ οι Τούρκοι από το 19 μέχρι σήμερα έδιωξαν τους Κούρδους και έχουν φέρει Σουνίτες, αυτό που πάνε να κάνουν δηλαδή στη Λατάκια και στην Ταρτούς, και έχουν κάνει δηλαδή έγκλημα πολέμου ξεκάθαρα, και οι Κούρδοι λένε, ήρθε ο Μαζλούμ Άμπντι τώρα, ο ηγέτης των Κούρδων, και είπε μέχρι 31 Δεκάτου σας δίνω διορία, είτε ελάτε σε εμάς και παραδώσετε τα όπλα, είτε και φύγετε, διότι θα έχετε να αντιμετωπίσετε την επίθεση που προετοιμάζουμε για να απελευθερώσουμε αυτές τις περιοχές. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν μπορώ να καταλάβω πώς έκανε αυτή τη δήλωση ο Μαζλούμ Άμπντι. Είναι περίπου ακατανόητο. Θεωρώ απίθανο να μην διαβουλεύθηκε με τους Αμερικανούς που είναι οι βασικοί του σύμμαχοι και με τους Γάλλους, αλλά έστω και αν του δώσαν πράσινο φως. Αν προαναγγέλεις μια τέτοια επίθεση πρέπει να είσαι σίγουρος ότι είσαι σε θέση να απελευθερώσεις. Αν δεν απελευθερώσει θα είναι μια ήττα για τον ίδιο. Αν απελευθερώσει θα είναι μια ήττα για την Τουρκία, τεράστια ήττα. Και το ερώτημα είναι, έχουν πάρει και δεσμεύσεις ότι θα παρεμποδίσουν την εμπλοκή της Τουρκίας? Γιατί εκεί, εάν τα βάλουν οι αντάρτες με το δεύτερο, με έναν τουρκικό στρατό που είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος του ΝΑΤΟ, όπως καταλαβαίνετε, και αν επειδή εδώ, χωρίς να παραβιάσουν τον Συριακό εναέριο χώρο, μπορούν να βομβαρδίσουν μέσα από το τουρκικό έδαφος. Είναι δύσκολο. Τέλος πάντων, δεν ξέρω γιατί πήραν αυτή την απόφαση και πώς την πήραν. Κάτι παίζεται εκεί. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο χάρτης. Εγκαινιάσαμε για δεύτερη μέρα το θέμα με τους χάρτες. Θα προσπαθώ να βρω ένα πρόγραμμα να βάλω περισσότερη εικόνα και περισσότερους χάρτες και στο μέλλον και βιντεάκια για να εμπλουτίσουμε το δελτίο μας. Τώρα, ο Μαζλούμ Άμπντι έκανε σήμερα και μια άλλη δήλωση. Είπε, εμείς είμαστε έτοιμοι να δεχθούμε την ενσωμάτωση των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας στις ένοπλες δυνάμεις της Συρίας και να παραδώσουμε τον έλεγχο των συνοριακών πυλών στις κεντρικές δυνάμεις. Δηλαδή, άρα τι λέει? Εμείς θα συνεχίσουμε να υπάρχουμε και να ελέγχουμε την κατάσταση σαν δυνάμεις εσωτερικής ασφάλειας και όχι μόνο μέρος του στρατού στην περιοχή που σας έδειξα στην Κίτρινη, και δίνουμε την άδεια στο στρατό της Δαμασκού να έρθει και να αναλάβει τον έλεγχο των συνοριακών πυλών και των συνόρων. Αυτό λοιπόν είναι μία κίνηση του Μαζλούμ Άμπντι για να δείξει ότι θέλει να συνδιαλλαγεί και να συμφωνήσει με τη Δαμασκό, υπό την προϋπόθεση ότι θα τον αναγνωρίσουν αυτονομία, διότι αυτό στην ουσία είναι αυτονομία. Ακριβώς ίδιο είναι και το καθεστώς των Πεσμεργά, δηλαδή των αντίστοιχων ανταρτών δηλαδή των Κούρδων, στο νότιο Κουρδιστάν, στο βόρειο Ιράκ, το οποίο αναγνωρίστηκε με το Σύνταγμα του 2005. Και να κλείσουμε αυτό το θέμα να πούμε ότι πριν από 10 περίπου 10 μέρες, το κουρδικό κόμμα DEM στην Τουρκία υπέβαλε αίτημα στο Υπουργείο Δικαιοσύνης ζητώντας μια επιτροπή βουλευτών να επισκεφτεί την ίσο Καλό Λιμνό ή Ιμραλή στη θάλασσα του Μαρμαρά, όπου κρατείται ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Και χθες η Σαμπάχ έγραψε, η Daily Sabah, ότι το τουρκικό Υπουργείο Δικαιοσύνης ενέκρινε την επίσκεψη αυτή, θα γίνει τις επόμενες μέρες, θα σας ενημερώσω. Εδώ λοιπόν η Τουρκία παίζει το τελευταίο της χαρτί μέσω της απελευθέρωσης του Οτσαλάν. Είπε ο Μπαχτσελή, αν θυμάστε, να δηλώσει ο Οτσαλάν ότι αποκηρύσει την τρομοκρατία, όπως την εννοεί ο Γκρίζος Λύκος και η Τουρκία, να καταθέσουν τα όπλα οι Κούρδοι και μετά να αποφυλακιστεί
και να έρθει να μιλήσει και στο τουρκικό κοινοβούλιο. Άρα παίζουν το τελευταίο τους χαρτί για να νικήσουν τους Κούρδους στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, διότι στα πεδία των μαχών δεν κατόρθωσαν να τους νικήσουν. Θα δούμε τι θα γίνει, θα είμαστε εδώ να σας ενημερώνουμε. Πάντως είναι ένα θέμα που αφορά την Ελλάδα και μάλιστα την αφορά θα έλεγα ευθέως και όχι δια τις τεθλασμένες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα σχέδια της Τουρκίας, τα ενεργειακά. Ο Μπαϊρακτάρ, είπαμε, Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ, είναι ένας ελληνόφωνος, τραπεζούντιος, μουσουλμάνος με τουρκική εθνική καταγωγή, αυτή είναι η πλήρης περιγραφή, ο οποίος είναι υπουργός ενέργειας. Έχω δει το βιογραφικό του, έχει σχέση με την ενέργεια. Αυτός λοιπόν αύριο, 28 Δεκεμβρίου, στέλνει αντιπροσωπεία στη Δαμασκό για να συζητήσει με τους αποκεφαλιστές, με τους τρομοκράτες που τώρα έγιναν απελευθερωτές, να συζητήσει το θέμα της συνεργασίας της Τουρκίας σε θέματα ενέργειας με τη Συρία. Ένα είναι το μνημόνιο που θα υπογράψουν, αλλά αυτό δεν ξέρω, χρονικά δεν μπορώ να σας πω πού τοποθετείται, λογικά δεν μπορεί να υπογράψει αυτή η κυβέρνηση, αλλά ποιος μας είπε η Τουρκία θα πάει με βάση τη λογική? Μπορεί να το κάνει τώρα, σου λέει το έχω τώρα, πάρ' το. Εν πάση περιπτώσει, πάντως το σίγουρο είναι ότι αυτή τη στιγμή έχει πρόβλημα ενεργειακό σοβαρότατο η Συρία, ο βασικός προμηθευτής σε πετρέλαιο ήταν το Ιράν και το τελευταίο δεξαμενόπλιο στην Ερυθρά θάλασσα που κατευθύνονταν στη Λατάκια, πριν περάσει το Σουέζ, τη διόρυγα του Σουέζ, γύρισε πίσω ξανά στο Ιράν, διότι έγινε η αλλαγή στη Δαμασκό. Άρα θα αντιμετωπίσει οξύτατο πρόβλημα, όπως και οξύτατο οικονομικό πρόβλημα. Τεράστιο. Είδα ότι έκαιγαν σάκους με χρήματα, τώρα που είναι σε ισχύ, τα οποία δεν έχουν αξία, όπως έγινε στην κατοχή στην Ελλάδα, που είχαμε 100 δισεκατομμύρια ένα χαρτονόμισμα. Και τα καίγανε γιατί δεν έχει αξία. Για να πάρεις κάτι πρέπει να κουβαλάς. Άρα η κατάσταση στη Συρία θα επιδεινωθεί, δεν θα είναι. Η Τουρκία λοιπόν το εκμεταλλεύεται αυτό ως συνήθως και λέει θα σου δώσω εγώ ηλεκτρικό ρεύμα, αλλά εσύ ως αντίτιμο θα μου δώσεις συνεκμετάλλευση των κοιτασμάτων πετρελαίου και φυσικού αερίου που είτε έχεις είτε θα ανακαλύψουμε στην Ανατολική Μεσόγειο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει είτε καθαρά αποθέματα ή κοιτάσματα που έχει η Συρία, είτε αυτά που βρίσκονται στην υπооριοθέτηση περιοχή. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Η Τουρκία δεν αντιδρά στη Ροζάβα. Οι Κούρδοι μαζί με τους Αμερικανούς και τους Άραβες που κατοικούν στη Ροζάβα, στην βορειοανατολική Συρία, εκμεταλλεύονται τα τελευταία χρόνια, 10 χρόνια περίπου, εκμεταλλεύονται τα πετρελαϊκά κοιτάσματα, που είναι το 90% περίπου της παραγωγής πετρελαίου της Συρίας. Σας το έχω ξαναπεί ότι οι συριακές πηγές του καθεστώτου του Άσαντ έλεγαν ότι οι Αμερικανοί με τους Κούρδους έχουν αντλήσει από εκεί πετρέλαιο αξίας άνω των 100 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Η Τουρκία λοιπόν γιατί θέλει να φύγουν από εκεί οι Κούρδοι? Για να πάρει αυτή τον έλεγχο των κοιτασμάτων. Εκτός των άλλων. Εκτός του ότι θα λύσει το εθνικό πρόβλημα που είναι το κουρδικό, θα αρπάξει τα πετρέλαια της Συρίας, εκμεταλλευόμενοι την ανάγκη που έχουν τώρα οι άλλοι να καθίσουν, γιατί ξέρετε τι ανάγκες έχουν? Δεν ξέρουν να βγάλουν διαβατήρια, μηχανήματα και όλα αυτά. Η Τουρκία ανέλαβε, ακόμα και ταυτότητες η Τουρκία ανέλαβε. Σε όλα τα υπουργεία της Δαμασκού η Τουρκία στέλνει αντιπροσωπείες. Το είπαμε, κάνει ένα κράτος κλόνο του τουρκικού κράτους η Τουρκία, αλλά θα δούμε αν θα προκάμει που έλεγε ο Χαριλάος Φλωράκης και θα σας πω γιατί. Επίσης θέλει να κάνει έναν αγωγό που να μεταφέρει το συριακό πετρέλαιο
να τον ενώσει με τον αγωγό που ξεκινάει από το Κερκούκ του Ιράκ και φτάνει στο Γιουμουρταλίκ των Αδάνων. Έτσι. Άρα σε εκείνον τον αγωγό θέλει να χαράξει έναν οδηγό, να χτίσει έναν οδηγό και να τον ενώσει Συρίας, Τουρκίας, να τον ενώσει με το Ιράκ Τουρκίας και έτσι να εκμεταλλεύεται, να κερδίζει η Τουρκία και από τα μεταφορικά, γιατί και εκεί υπάρχει πολύ χρήμα και τεράστια κλοπή, γιατί το πετρέλαιο ό,τι ρέει δεν μετράται εύκολα πόσο πέρασε και τι πέρασε, εκεί γίνονται οι μεγάλες κομπίνες. Τώρα, τι γίνεται στη Συρία, η Συρία αύριο? Να δω που βρισκόμαστε για να δούμε και το χρόνο μας. Λοιπόν, ναι, δεν μας έμεινε πολύς χρόνος. Ακούστε, αυτή τη στιγμή η Τουρκία αλωνίζει στη Συρία, στην κυριολεξία. Αλωνίζει. Κανένας άλλος, καμιά άλλη χώρα, είδα κάτι Γερμανούς διπλωμάτες που πήγαν, είδαν τον Γκολάνι, καμιά άλλη χώρα δεν έχει λόγο στα τεκτενόμενα πλην της Τουρκίας. Οι μόνοι που έχουν λόγο είναι οι Αμερικανοί που κρατούν, αλλά όχι στη Δαμασκό, στη Ροζάβα, και οι Ισραηλοί στις περιοχές που έχουν καταλάβει. Κατά τα άλλα στη Δαμασκό η Τουρκία παίζει παιχνίδι μόνη της. Το θέμα είναι εάν αυτό θα συνεχιστεί. Καταρχάς, τι θα μπορέσει να χτίσει η Τουρκία σε μόνιμη βάση αυτό το διάστημα μέχρι να ενεργοποιηθούν οι άλλες μεγάλες και μεσαίες χώρες που ενδιαφέρονται να ασκήσουν επιρροή σε αυτή τη χώρα. Ποιες είναι αυτές? Είναι ο αραβικός κόσμος καταρχάς. Αίγυπτος, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Βλέπουν με καλομάτι την μετατροπή της Συρίας σε ένα τουρκικό προτεκτοράτο. Άρα εκεί πιθανόν να δούμε αντιδράσεις στο επόμενο διάστημα, που αυτό θα περιορίσει την ευκολία που έχει τώρα η Τουρκία να αλωνίζει στη Δαμασκό. Άρα έχουμε τον αραβικό κόσμο. Δεύτερον, έχουμε τις ΗΠΑ. Θέλουν, αν είναι στα σχέδια της Ουάσιγκτον η Τουρκία να αναλάβει υπεργολαβικά τη Συρία, τότε αλίμονό μας. Εννοώ, αναφέρομαι την Κύπρο και την Ελλάδα. Εάν όχι, εάν οι Αμερικανοί με άλλους τρόπους θα θελήσουν να ασκήσουν επιρροή, και αυτό θα δυσκολέψει την Τουρκία. Άλλος παράγοντας είναι το Ισραήλ. Το Ισραήλ θέλει η Τουρκία, θέλει να συνορεύει με την Τουρκία, δεδομένης της πολιτικής Ερντογάν και Μπαξελή που λένε μετά τη Δαμασκό θα έρθει η σειρά της Ιερουσαλήμ. Άρα και εκεί να δούμε πώς το Ισραήλ θα αντιδράσει για να περιορίσει την επιρροή, το βαθμό της επιρροής που ασκεί η Τουρκία. Για την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορώ να πω τίποτα, γιατί δεν υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένα πράγμα φαντασιακό και να δούμε τι και πώς. Φυσικά υπάρχει η Γαλλία, προτεκτοράτο της οποίας ήταν η Συρία μέχρι το 1959-60, πότε έγινε ανεξάρτητο κράτος η Συρία. Είναι γαλλόφωνοι, έχουν γαλλική παιδεία, εκεί υπάρχουν κάποια θεμέλια της Γαλλίας τα οποία μπορεί να τα εκμεταλλευτεί, να θελήσει να τα εκμεταλλευτεί και να περιορίσει την επιρροή της Τουρκίας. Και φυσικά υπάρχουν άλλοι δύο παράγοντες, Ρωσία-Ιράν. Και πώς θα προσπαθήσουν να ασκήσουν επιρροή? Αυτοί δεν μπορούν να ασκήσουν επιρροή μέσω της κυβέρνησης Δαμασκού, πιθανότατα θα προσπαθήσουν να ασκήσουν επιρροή μέσω των δεσμών που είχαν με τους Αλαουίτες, τους Ιήτες στην περιοχή ή και με άλλους παράγοντες. Τόσα χρόνια ξέρουν ανθρώπους, πράγματα. Άρα αυτή είναι η κατάσταση. Θα δούμε ποια θα είναι και η επόμενη μέρα στην Συρία και σε ποιο βαθμό η Τουρκία θα κατορθώσει να κάνει πράξη τα σχέδιά της, που είναι να μετατρέψει να δημιουργήσει ένα κράτος κλόνο του τουρκικού κράτους στη Συρία και να μετατρέψει τη Συρία σε μια νεοοθωμανική της επαρχία, που θα είναι μια εξαιρετική, εξαιρετικά αρνητική εξέλιξη για την Κύπρο και την Ελλάδα. Τώρα, να πούμε ότι την ευθύνη του ελέγχου του εναέριου χώρου της Συρίας την είχε η Ρωσία μέχρι την ανατροπή και τη φυγιάσα. Τώρα διαβάζω ότι η Τουρκία ετοιμάζεται να εγκαταστήσει, αν δεν έχει εγκαταστήσει ήδη, μία σειρά από ραντάρ
εναέρειας κυκλοφορίας ή ακόμα και ελέγχου των αέριου χώρου, και να αναλάβει αυτή πιθανόν με συμφωνία τον έλεγχο του εναέριου χώρου της Συρίας. Πάντως οι Κούρδοι ζητούν να υπάρχει ζώνη απαγόρευσης πτήσεων, no fly zone, στην περιοχή τους, για να μην μπορεί η Τουρκία να... Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να γίνει, αν θελήσει η Αμερική μπορεί να το κάνει και η Ρωσία. Είναι απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας, που αν βγει μια τέτοια απόφαση δημιουργείται και μια αεροπορική δύναμη η οποία πετά στην ζώνη απαγόρευσης πτήσεων και ό,τι προσπαθεί να μπει μέσα το καταρρίπτει. Με απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Το ζητούσα και το 19 οι Κούρδοι, δεν το πέτυχαν, δεν ξέρω αν το πετύχουν τώρα γιατί αλλάζουν τα πράγματα. Λοιπόν, αυτά, και να πούμε κάτι για τους Αλεβίτες. Αλλά οι Αλεβίτες είναι συγγενή δόγματα, τα οποία είναι το πραγματικά μετριοπαθές Ισλάμ, υπάρχει και τέτοιο. Είναι οι άνθρωποι που στην ουσία έχουν διατηρήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό τα φιλοσοφικά ρεύματα, τα αριστοτελικά της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφικής παρουσίας στην περιοχή, και τα έχουν ενσωματώσει σε μια θρησκεία ήπια που έχει και αρκετά στοιχεία με την χριστιανική πίστη. Έχουν αρκετά στοιχεία. Οι άνθρωποι είναι σαν και εμάς στην κοινωνική τους συμπεριφορά, κατά της βίας. Άρα οι Αλεβίτες της Τουρκίας έχουμε κάποιες αντιδράσεις, αλλά φοβούνται το τουρκικό κράτος. Όμως είδα ότι η Ομοσπονδία Συλλόγων Αλεβιτών Ευρώπης ξύπνησε, αφυπνίστηκε, και στις 4 Ιανουαρίου του 2025 στο Στρασβούργο θα κάνει μια μεγάλη διαδήλωση. Ελπίζω να είναι μεγάλη διαδήλωση. Εκείνο το Συμβούλιο, είναι το Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το Συμβούλιο της Ευρώπης και το ΕΔΑΔ, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, θα κάνουν εκεί μια διαδήλωση για να καταγγείλουν την πολιτική της Τουρκίας και των τζιχαντιστών εναντίον των Αλεβιτών στην Συρία. Λοιπόν, αυτά, να πάμε τώρα να πούμε λίγα λόγια και για την Ρωσία και την Ουκρανία. Εκεί είχαμε πάλι ένα καλώδιο που μεταφράσει ηλεκτρικού ρεύματος, το οποίο σταμάτησε να λειτουργεί για ένα διάστημα. Θεώρησαν ότι είναι υπεύθυνη η Ρωσία. Την επιβολή περαιτέρω κυρώσεων κατά του σκιώδη στόλου της Ρωσίας ανακοίνωσε πως θα εξετάσει η Ευρωπαϊκή Ένωση έπειτα από τη δολιοφθορά σε καλώδιο ηλεκτρικής ενέργειας στη Βαλτική θάλασσα. Το χθεσινό περιστατικό με υποθαλάσσια καλώδια στη Βαλτική θάλασσα είναι το τελευταίο από μια σειρά ύποπτων επιθέσεων σε υποδομές ζωτικής σημασίας. Τόνισε σε κοινή δήλωσή της η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η ύπατη εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Κάγια Κάλλας. Καταδικάζουμε στεναρά κάθε σκόπιμη καταστροφή της υποδομής ζωτικής σημασίας της Ευρώπης. Το ύποπτο σκάφος αποτελεί μέρος του σκιώδους στόλου της Ρωσίας, αυτό που κατέστρεψε, που έκανε βλάβη στο καλώδιο, ο οποίος απειλεί την ασφάλεια και το περιβάλλον, ενώ χρηματοδοτεί τον πολεμικό προϋπολογισμό της Ρωσίας. Θα προτείνουμε περαιτέρω μέτρα συμπεριλαμβανομένων κυρώσεων για να στοχεύσουμε αυτόν τον στόλο, αναφέρεται στην κοινή δήλωση. Επιπλέον, ως απάντηση σε αυτά τα περιστατικά, η Ευρωπαϊκή Ένωση τόνισε ότι θα ενισχύσει τις προσπάθειές της για την προστασία των υποθαλάσσιων καλωδίων, συμπεριλαμβανομένης της ενισχυμένης ανταλλαγής πληροφοριών, των νέων τεχνολογιών ανίχνευσης, καθώς και τις δυνατότητες υποθαλάσσιας επισκευής και της διεθνούς συνεργασίας. Παραμένουμε προσιλωμένοι στη διασφάλιση της ανθεκτικότητας και της ασφάλειας των ζωτικών υποδομών μας. Επί του παρόντος δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος για την ασφάλεια του εφοδιασμού με ηλεκτρική ενέργεια στην περιοχή, κατέληξε σε δήλωση η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η Σλοβακία είναι έτοιμη να φιλοξενήσει συνομιλίες μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, δήλωσε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν. Σύμφωνα με το πρακτορείο Interfax, ο Πούτιν δήλωσε ότι δεν είναι αντίθετος με την προοπτική να είναι η Σλοβακία η χώρα όπου θα λάβουν χώρα οι συνομιλίες μεταξύ των δύο εμπόλεμων μέρων. 22 Δεκεμβρίου, προχθές δηλαδή, ο Πούτιν είχε υποδεχθεί στο Κρεμλίνο τον πρωθυπουργό της Σλοβακίας Ρόμπερτ Φίτσο, έναν από τους λίγους Ευρωπαίους ηγέτες με τους οποίους έχει διατηρήσει στενές σχέσεις. Η συνάντηση αυτή δεν είχε ανακοινωθεί, ανακοινώθηκε αφού έγινε.
Και υπάρχει το θέμα τώρα της προμήθειας με φυσικό αέριο της Ευρώπης, γιατί η Ουκρανία σταματάει μετά την πρώτου να επιτρέπει τη χρήση των αγωγών που περνούν από το έδαφο της για να μεταφέρεται φυσικό αέριο. Ξέρετε ποιος θα βγει κερδισμένος? Πάλι η Τουρκία θα βγει. Θα μεταφέρεται φυσικό αέριο στην Τουρκία και από την Τουρκία θα πηγαίνει στις χώρες ευρωπαϊκές που θέλουν να πάρουν φυσικό αέριο. Αυτά. Περιμένουμε να δούμε τι ακριβώς έγινε με το αεροπλάνο των αζερικών αερογραμμών που έπεσε στο Ακτάου προσπαθώντας να προσγειωθεί στο αεροδρόμιο Ακτάου του Καζακστάν. Ενδείξεις λένε ότι καταρρίφθηκε με παντσίρ. Περιμένουμε να δούμε τα τελικά συμπεράσματα. Κατά τα άλλα, οι εξελίξεις στο πεδίο είναι γνωστές. Όλοι περιμένουν τις 20 Ιανουαρίου να δούμε τι θα πει ο Τραμπ για το θέμα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Θα συνεχίσουμε να καταβάλουμε προσπάθειες να βελτιώσουμε το δελτίο μας. Λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε στο επίπεδο που θα ικανοποιεί και μας και εσάς φυσικά. Αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Για άλλη μια φορά ζητώ από τους φίλους και της Ελλάδας αλλά και του εξωτερικού να στέλνουν τα βίντεό μας σε ανθρώπους κυρίως στο εξωτερικό που πρέπει να ενημερώνονται και στη συνέχεια, αφού ενημερώνονται, να κάνουν τα δέοντα για να βοηθήσουν τη χώρα μας από τη χώρα στην οποία βρίσκονται, χωρίς να βλάψουν τα συμφέροντα της χώρας στην οποία βρίσκονται. Γιατί υπάρχει και αυτός ο τρόπος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.